Αύριο, εδώ, στο Γαλάτσι, κοιτάξτε γύρω σας και ελάτε να σκεφτούμε μαζί αυτό που δημιουργούμε όλοι μαζί. Εδώ ακριβώς, στο σημείο που βρισκόμαστε, θα χτυπά η καρδιά της πόλης μας. Εδώ ακριβώς, στο σημείο που βρισκόμαστε, σε λίγα χρόνια, τα παιδιά μας θα δίνουν ραντεβού με τους φίλους και τις φίλες τους. Εδώ ακριβώς, στο σημείο που βρισκόμαστε, σε λίγα χρόνια, ο χώρος τριγύρω θα είναι γεμάτος πολύ πράσινο. Θα ερχόμαστε να δούμε τους γείτονές μας, να κάνουμε ένα πρωινό περίπατο ή να χαλαρώσουμε το απόγευμα μετά από την κουραστική δουλειά μας. Θα ερχόμαστε να δούμε τους γείτονές μας. Εδώ ακριβώς στο σημείο που βρισκόμαστε έχουμε ξεκινήσει ήδη τα έργα και φτιάχνουμε αυτό που τόσα χρόνια περιμέναμε. Κάνουμε πραγματικότητα την πλατεία μας, την κεντρική πλατεία μας, όλοι μαζί. Δεν υπάρχει Γαλατσιώτης που να μην το έχει σκεφτεί. Όλοι όσοι μεγαλώσαμε από μικρά παιδιά, αλλά και όλοι όσοι ήρθαν να ζήσουν εδώ στην πορεία της ζωής τους. Όλοι έχουμε αναρωτηθεί πώς είναι δυνατόν ένας ολόκληρος Δήμος με τόσο κόσμο και τέτοια έκταση να μην έχει τη δική του κεντρική πλατεία. Να μην έχει δηλαδή το δικό του κέντρο καθημερινής ζωής. Με θυμάμαι να το σκέφτομαι από παιδάκι και να το συζητάω μέχρι σήμερα. Δεν ήθελα και τα δικά μου παιδιά, δεν ήθελα και τα δικά μας παιδιά να έχουν τις ίδιες απορίες και να κάνουν μια μέρα την ίδια συζήτηση. Τα βάλαμε κάτω λοιπόν όλοι μαζί με τους συνεργάτες μου όταν πρωτοξεκινούσαμε αυτή την προσπάθεια. Όταν δημιουργήσαμε όλοι μαζί το συνδυασμό μας αυτοδιοίκηση για τον άνθρωπο. Είδαμε όλα τα δεδομένα και αναζητήσαμε τις εναλλακτικές. Θυμηθήκαμε ότι όλα αυτά τα χρόνια σχεδόν δεν είχε περάσει ούτε ένας υποψήφιος δήμαρχος που να μην έχει εξαγγείλει αυτό το έργο. Δεν το έκανε κανείς. Το θέσαμε ως στόχο. Βάλαμε το κεφάλι κάτω και με ομαδική δουλειά δουλέψαμε συστηματικά για να τα καταφέρουμε. Χωρίς μεγάλα λόγια, χωρίς άδειες υποσχέσεις, χωρίς επικοινωνιακά τεχνάσματα. Μόνο δουλειά. Ομαδική και μεθοδική δουλειά. Κάποιοι μας κορόιδευαν, κάποιοι μας αμφισβήτησαν. Ορισμένοι επιχειρούν ακόμη και τώρα να κάνουν το άσπρο μαύρο. Να αμφισβητήσουν τα ίδια μας τα μάτια. Να μας πείσουν ότι ο ήλιος ανατέλει από τη Δύση και όχι από την Ανατολή. Όμως η πραγματικότητα είναι μία και είναι αυτή που βλέπουμε, αυτή που ζούμε, ότι το έργο έχει ήδη ξεκινήσει και το κάναμε όλοι μαζί. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια ο Δήμος Γαλατσίου τις εντολές των πολιτών εκτελούσε, όχι του Μαρκόπουλου. Των πολιτών τα όνειρα πραγματοποιούσε, όχι του Μαρκόπουλου. Και έτσι αγοράσαμε με δικούς μας πόρους τις ιδιοκτησίες και αμέσως αρχίσαμε την κατεδάφιση. Βέβαια, έχουμε αρκετό δρόμο να διανύσουμε. Έχουμε ακόμα πολλή δουλειά. Όμως, ποτέ μου δεν φοβήθηκα τη δουλειά. Είναι η αξία που δεν με πρόδωσε ποτέ. Ξέρετε τι έχω φοβηθεί στη ζωή μου? Έχω φοβηθεί την αδράνεια, τα μεγάλα λόγια, τα ψέματα, την υπερβολική σιγουριά, το να προχωράς στην τύχη χωρίς σχέδιο. Αυτά είναι που κοστίζουν και κοστίζουν πολύ μάλιστα. Όταν όμως υπάρχει διάθεση, υπάρχει σχέδιο, υπάρχει άξια ομάδα, υπάρχει ένας ολόκληρος Δήμος που θέλει κάτι ενωμένος και το μόνο που χρειάζεται είναι σκληρή δουλειά, τότε δεν ανησυχώ καθόλου. Θα τα καταφέρουμε. Φίλες και φίλοι, σε 2 μέρες ψηφίζουμε για τη νέα μας Δημοτική Αρχή. Φτάσαμε στις εκλογές
Και η αλήθεια είναι ότι εγώ τουλάχιστον, δεν ξέρω για εσάς, προεκλογική περίοδο καλά δεν κατάλαβα. Κι ας ήμουν φυσικά κάθε μέρα στο δρόμο, κι ας επικοινωνούσα φυσικά κάθε μέρα μαζί σας. Όμως το ξέρετε όλοι σας, δεν κάναμε προεκλογική εκστρατεία. Όχι επειδή δεν θέλαμε, επειδή δεν προλαβαίναμε. Είναι τόσα πολλά τα θέματα που τρέχουν, τόσα πολλά τα καθημερινά ζητήματα του Δήμου που πρέπει να προχωρήσουν, που δεν αφήνουν χρόνο για τίποτα άλλο. Ξέρετε πότε συνειδητοποιήσαμε οι συνεργάτες μου και εγώ ότι φτάνουν εκλογές? Όταν στις αρχές αυτής της εβδομάδας είδαμε τους δρόμους της πόλης μας να έχουν άλλη όψη, να μην δείχνουν τόσο καθαροί, να θυμίζουν κάτι ξεπερασμένο, γιατί είχαν γεμίσει από αφίσες και προεκλογικό υλικό άλλων υποψηφίων. Συγγνώμη, αλλά το θεωρώ ντροπή. Αν όταν πολιτεύεσαι δεν προσέχεις στοιχειωδώς τον ίδιο το δημόσιο χώρο της πόλης σου, πώς θα έρθεις αύριο να διοικήσεις? Μα με το καλημέρα, ή μάλλον πριν καν πεις καλημέρα, δείχνεις σε όλους τους συμπολίτες σου ότι δεν σέβεσαι ούτε την πόλη σου, ούτε το περιβάλλον, ούτε τα δικαιώματά τους. Μα είναι δυνατόν εν έτη 2023 να χρησιμοποιούμε ξεπερασμένες πρακτικές της δεκαετίας του 1980? Όποιος αγαπάει πραγματικά αυτή την πόλη δεν επιτρέπεται να τα κάνει. Βέβαια, είμαι συνένεχος κι εγώ που τις αφήνω τις αφήσεις αυτές στην πόλη και σας ζητώ συγγνώμη. Είναι όμως για λίγες ημέρες μόνο και το κάνω γιατί σέβομαι τους συμπολίτες μου που στηρίζουν αυτούς τους συνδυασμούς. Σήμερα είναι Παρασκευή. Τη Δευτέρα το πρωί θα έχουν απομακρυνθεί όλες. Αγαπητοί μου συμπολίτες και συμπολίτησες, μου έλεγαν κάθε μέρα κάποιοι συνεργάτες μου, Δήμαρχε, εσύ για τις εκλογές τι θα κάνεις? Δεν θα τρέξεις, δεν θα δεις κόσμο, δεν θα ετοιμάσεις κανένα σπορ, έτσι με μια συγκέντρωση μόνο θα τη βγάλεις? Μα τι να κάνω βρε παιδιά, με βλέπετε κάθε μέρα, δεν με βλέπετε? Με ξέρετε, δεν με ξέρετε? Από την προεκλογική καμπάνια περιμένετε να αποφασίσετε αν σας κάνω? Όχι φυσικά, δεν το πιστεύω. Η αλήθεια είναι ότι έχω εμπιστοσύνη στους συμπολίτες μου. Έχω εμπιστοσύνη σε όλους εσάς. Ξέρω ότι θα με κρίνετε και εμένα και τους υποψηφίους μου αυστηρά, αλλά δίκαια και αντικειμενικά. Γιατί στην τοπική αυτοδιοίκηση δεν μπορείς να κρυφτείς, δεν μπορείς να ξεγελάσεις. Κανένα νόημα δεν έχουν τα κόλπα των επικοινωνιολόγων. Στην τοπική αυτοδιοίκηση ο πολίτης σε ζει, σε κρίνει κάθε μέρα και ξέρει πολύ καλά ή έχεις κάνει δουλειά ή δεν έχεις κάνει, ή υπάρχει έργο ή δεν υπάρχει. Και είμαι βέβαιος ότι όλοι εσείς θα κρίνετε για το έργο που έχουμε κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Για το αποτέλεσμα δηλαδή της κοινής μας προσπάθειας που έχουμε ξεκινήσει μαζί και συνεχίζουμε. Έχουμε δρόμο ακόμη για ένα γαλάτσι όλο και πιο όμορφο, όλο και πιο σύγχρονο, με όλο και καλύτερες υποδομές, όλο και ποιοτικότερες υπηρεσίες στον πολίτη και όλο υψηλότερη ποιότητα ζωής. Για ένα γαλάτσι που έχει ήδη αλλάξει και συνεχίζει αδιάκοπα να αλλάζει προς το καλύτερο. Μέρα με τη μέρα δημιουργούμε όλοι μαζί το γαλάτσι που αξίζουμε. Ξεκίνησα μιλώντας για την πλατεία μας. Όμως δεν είναι μόνο η πλατεία. Είναι μια σειρά από σπουδαίες υποδομές που έχουν ήδη ανεβάσει επίπεδο την πόλη μας και την ίδια την καθημερινότητά μας. Με βάση ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα το οποίο σχεδιάσαμε και εφαρμόσαμε. Και είμαστε έτοιμοι να το ολοκληρώσουμε αν μας εμπιστευτείτε και την επόμενη θητεία.
Δεν είναι μόνο η πλατεία μας λοιπόν, είναι και το Άλσος Βασίλης Παπαδιονυσίου. Ένα από τα καλύτερα πάρκα της χώρας. Δεν το λέω εγώ, το λέει η WWF. Το πάντα αγαπημένο Άλσος μας, που μόλις όμως το 2015 καταφέραμε για πρώτη φορά να το πάρουμε στα χέρια μας. Και από τότε, βήμα-βήμα, λίγο-λίγο, με συστηματική δουλειά, καταφέραμε να το αλλάξουμε τελείως εικόνα και μετατρέψαμε ένα χώρο που πάντα αγαπούσαμε σε ένα χώρο για τον οποίο πλέον όλοι μπορούμε να καμαρώνουμε. Είναι και το παλέ μας. Άλλο ένα σταλίδι, άλλο ένα καμάρι για την πόλη μας. Το κλειστό Ολυμπιακό μας γυμναστήριο, η πρώτη Ολυμπιακή εγκατάσταση που αποδόθηκε στην τοπική κοινωνία. Και εμείς το προσέχουμε σαν τα μάτια μας. Και όλοι αντιλαμβανόμαστε πόσο σημαντικό είναι αυτό, να προσέχει μία πόλη τις Ολυμπιακές της εγκαταστάσεις. Και έτσι, μετά από χρόνια που το παλέ ρήμαζε καταλημμένο, σήμερα πλέον είναι ένα σύγχρονο κέντρο πόλης. Ένας αυτοχρηματοδοτούμενος πρότιμος χώρος αθλητισμού και πολιτισμού στα χέρια του Δήμου μας, πάντα ανοιχτός για τις γαλατσιώτισσες και τους γαλατσιώτες. Αλλά μαζί με αυτά έχουμε όμως και την ανάπλαση του λόφου του παιδιού. Άλλος ένας χώρος μέσα στα όρια του Δήμου μας που ρήμαζε παρατημένος, αλλά τον διεκδικήσαμε με πείσμα και συστηματικά. Άλλος ένας χώρος που μετατρέπουμε σε στολίδι, ώστε να τον απολαμβάνουμε καθημερινά όλες και όλοι μας. Οι εργασίες έχουν ήδη ξεκινήσει. Ο χώρος αλλάζει όψη και αναδεικνύεται σε ένα ακόμη σύγχρονο πάρκο του Δήμου μας. Ένα ακόμα στοίχημα που κερδίσαμε. Ένας ακόμα πνεύμονας πρασίνου και αναψυχή στο γαλάτσι. Εξίσου σπουδαίο στοίχημα για τη δημοτική μας αρχή είναι ένα στοίχημα που και αυτό έχουμε κερδίσει και αποτελούν τα αγαπημένα μας τοπόσημα. Έχουμε ξεκινήσει μια συστηματική προσπάθεια να ξαναδώσουμε ζωή στους πιο ιστορικούς αλλά εγκαταλειμμένους χώρους όταν αναλάβαμε τις πόλεις μας. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η ομορφοκλησιά μας. Ένα μοναδικό μνημείο που όμως τόσα χρόνια δεν είχε την προσοχή που της αξίζει. Καταφέραμε να τη φωταγωγήσουμε μόνιμα. Αναπλάσαμε τον περιβάλλοντα χώρο. Αναδείξαμε την ομορφοκλησιά μας ως χώρο επισκέψεων και διοργανώνουμε εκεί μια σειρά από εκδηλώσεις. Έτσι θέλουμε εμείς να αντιμετωπίζουμε τα τοπόσημά μας. Έτσι θέλουμε να αντιμετωπίζουμε την ιστορία μας. Με σεβασμό, αλλά και με σύγχρονο δημιουργικό πνεύμα που μπορεί όχι απλώς να τα αναδεικνύει, αλλά και να τα εντάσσει γόνιμα στην καθημερινότητά μας. Το ίδιο ακριβώς προσπαθούμε να κάνουμε και με την Αστήρ Λατό. Το παλιό μας λατομείο που το παραλάβαμε γεμάτο μπάζα και σκουπίδια, αφού διεκδικούσαμε το χώρο αυτό από την κεντρική διοίκηση ήδη από το 2014. Καταφέραμε να τον πάρουμε στα χέρια μας. Τον καθαρίσαμε, τον φωτίσαμε, τον περιφράξαμε και έχουμε ξεκινήσει να το μετατρέψουμε και αυτό σε άλλο ένα σύγχρονο καταπράσινο πάρκο αναψυχής μέσα στα όρια του Δήμου μας. Ήδη όμως, όπως σίγουρα γνωρίζετε, έχουμε δημιουργήσει ένα καταφύγιο για ζωάκια εκεί που βρίσκονται σε έκτακτη ανάγκη. Το έχουμε κάνει με όλη μας την καρδιά. Καμαρώνουμε που δεχόμαστε συγχαρητήρια, αλλά βέβαια υπάρχει και συνδρομή για την προσπάθειά μας από εθελοντικές ομάδες. Και είμαστε όλοι εμείς περήφανοι που προσφέρουμε βοήθεια σε ψυχές που την έχουν ανάγκη. Γιατί όποιος δεν αγαπάει τα ζώα, δεν αγαπάει τους ανθρώπους. Και βέβαια, ένα άλλο πολύ σημαντικό τοπόσιμο το οποίο αναδεικνύουμε ξανά είναι η εμβληματική μας αήρα. Ο θερινός κινηματογράφος που αποτελεί μέρος της σύγχρονης ιστορίας του γαλατσίου τώρα ζωντανεύει ξανά.
μετατρέπεται σε ένα σύγχρονο βιοκλιματικό κινηματογράφο με υπόγειο πάρκινγκ, αναψυκτήριο και πάρα πολύ πράσινο. Οι εργασίες έχουν ήδη ξεκινήσει εδώ και λίγες εβδομάδες και εδώ δουλέψαμε επί χρόνια με σταθερά βήματα χωρίς τυμπανοκρουσίες. Αντιθέτως, με συνεχείς διεκδικήσεις και υπεύθυνη και αποτελεσματική δουλειά. Αγοράσαμε το οικόπεδο κάτω από την αντικειμενική αξία. Πετύχαμε να τροποποιηθεί το ρημοτομικό σχέδιο. Βρήκαμε χρηματοδότηση στη μελέτη, εξασφαλίσαμε χρηματοδότηση για το έργο και σε 2,5 χρόνια ένας από τους πρώτους θερινούς κινηματογράφους της πατρίδας μας θα ζωντανέψει ξανά. Κάθε φορά που σκέφτομαι όλα αυτά τα σπουδαία έργα, όλα μαζί, πάντα αναρωτιέμαι το ίδιο πράγμα. Τι θα σκεφτόμασταν όλοι μας, όλοι εσείς, αν κάποια λίγα χρόνια πριν μας έλεγε ότι σήμερα θα είχαν ξεκινήσει ή και ολοκληρωθεί τόσα πολλά μεγάλα έργα που το γαλάζι έχει ανάγκη. Ότι έχουμε πάρει στα χέρια μας το παλέ και το έχουμε ανοίξει για τους γαλαξιώτες και τα παιδιά μας. Ότι 2 από τα καλύτερα πάρκα της χώρας, το Άλσος Βασίλης Παπαδιονυσίου και ο Λόφος του Παιδιού είναι δικά μας. Ότι ξαναδίνουμε ζωή σε ιστορικά τοπόσημα όπως η Ζαΐρα και η Λατό. Ότι έχουμε βάλει μπρος ακόμα και το όνειρο δεκαετιών την κεντρική μας Ασία. Όλα αυτά που σήμερα σας μας φαίνονται απίστευτα είναι η πραγματικότητα που ζούμε σήμερα και τα έχουμε πετύχει όλοι μαζί με ομαδική δουλειά, πάντα μαζί, χωρίς μεγάλα λόγια, μόνο με ταπεινότητα και σκληρή δουλειά. Και το σημαντικότερο ίσως δεν είναι μόνο αυτά.